Καλώς ήρθες στο Tech Talent School 2.0. Το πρόγραμμα της Social Innov, το οποίο δημιουργήθηκε για να μειώσει το ψηφιακό χάσμα στην Ελλάδα και να δώσει στους πολίτες τα εφόδια να αναπτύξουν ουσιαστικές ψηφιακές δεξιότητες. Το πρόγραμμα υλοποιείται δωρεάν, διαζώσεις σε τοπικές κοινότητες, σε όλη τη χώρα, προσφέροντας εκπαίδευση, σύγχρονο εξοπλισμό και συνεχή υποστήριξη, ώστε οι συμμετέχοντες να μπορούν να μαθαίνουν μέσα από την πράξη, αλλά και εξ αποστάσεως μέσω της νέας εκπαιδευτικής πλατφόρμας της Social Innov. Η δράση πραγματοποιείται στο πλαίσιο του HP Digital Equity Accelerator με την υποστήριξη της HP και του HP Foundation με στόχο την παροχή ίσων ευκαιριών εκπαίδευσης σε ψηφιακές δεξιότητες για όλους. Η φιλοσοφία των εκπαιδευτικών προγραμμάτων της Social Innov βασίζεται σε 4 πυλώνες. Ενίσχυση της γυναικείας συμμετοχής στον κλάδο της τεχνολογίας, εκπαίδευση και ενδυνάμωση των εκπαιδευτών, ενδυνάμωση των νέων μέσω ανάπτυξης σύγχρονων δεξιοτήτων, υποστήριξη της επιχειρηματικότητας μέσα από την χρήση ψηφιακών εργαλείων. Το Tech Talent School 2.0 είναι μια ευκαιρία να αποκτήσεις δεξιότητες, να πειραματιστείς, να εξελιχθείς και να αναπτυχθείς επαγγελματικά σε σύγχρονες ψηφιακές δεξιότητες.